Στα δικαστήρια θα βρεθούν αύριο η πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου της Πάτρας Κατερίνα Γεροπαναγιώτη και ο αντιδήμαρχος Παύλος Τάμος. Πρόκειται για τη γνωστή υπόθεση με τη μεγάλη κουκουναριά στην Αρώη, η οποία βρίσκεται στη μέση του δρόμου, με τις ρίζες να αποτελούν κίνδυνο για τους διερχόμενους οδηγούς. Οι ρίζες του δέντρου που στέκει αγέροχο στην είσοδο της συνοικίας εδώ και περίπου 100 χρόνια έχουν βρει ξανά το δρόμο τους προς την επιφάνεια, με αποτέλεσμα να έχει φουσκώσει το οδόστρωμα. Παρεμβάσεις έχουν γίνει ήδη από το 2016, ενώ το θέμα έχει συζητηθεί και σε συνεδριάσεις δημοτικών συμβουλίων. Να υπενθυμίσουμε ότι ο Δήμαρχος Πατρέων, Κώστας Πελετίδης, μπροστά στις αντιδράσεις πατρινών που είχαν συγκεντρώσει εκατοντάδες υπογραφές μέσω διαδικτύου για τη σωτηρία του δέντρου, της οικολογικής κίνησης Πάτρας, του Συλλόγου Αρχιτεκτών Αχαΐας και άλλων φορέων, είχε ζητήσει να υπάρξει για το θέμα γνωμοδότηση από το Τεχνικό Επιμελητήριο Δυτικής Ελλάδας.